Έτσι είναι και στα γκέτ. Πάντως έτσι μυρίζουν. Είναι το κριτικό προϊόν που σημαίνει η μυρωδιά. Μία, δύο, τρεις, τέσσερις ώρες έριχναν όλοι οι οποίοι δεν συζητήσει τίποτα εκεί. Με τέσσερις. Όλοι θα κάνουμε και κανένα Mickey Mouse. Τι μένεις, Παρασκευή, Σαββάτο. Δεν με ρίξουμε σήμερα. Σήμερα δεν το ρίξουμε από το βράδυ. Δεν το ρίξουμε. Θα βγούμε στην Κοστόφη, νομίζω. Δεν έχει Δευτέρα μας Παρασκευή με τη ιδέα και στο live να είναι στην πυρούλα. Ισά. Αυτό συζητήρε, ρε. Σε και πάνω του. Στέγεται λίγο. Γιατί? Μίλα της. Κάνε λίγο παρέα. Αφήνω το δελίκι, κάνε λίγο παρέα έξω. Άντε πήγε κάνε κούπες. Γρήγορα θα πάω. Μπορώ να στο σανταλιά? Ναι, αλλά πρέπει και μετά πριν δεσόρεσα. Μετά πριν δεσόρεσα. Πρέπει να θέλεις να πήρετε καθόλου τα παιδιά. Είστε στο σούβα. Ευχαριστώ. Έχεις ένα άλλο σπίτι και ένα μάτι. Κοιτάξτε. Θέλω να το βάλετε από πίσω. Όχι να μιλήσει. Συγχωρώ να πεις να ηρεμήσει. Αλλά εντάξει, εδώ δεν είσαι πολύ κουνιές, εδώ είσαι πολύ κουνιές. Δεν είναι ένας πολύ κουνιές της γλώσσης. Μπαμ μπαμ. Πώς την παίρνεις, τι δεν μου πει. Θα πεις αλήθεια, δεν κάνουμε. Μπράβο, μπορώ να την παίξω. Την παίξω. Μπορεί να το κάνεις. Γιατί δεν είναι τα ξενέρωσες. Εγώ σε κάνω τα σκομπές. Πάρα πολλές μέρες. Να ρωτάς τι. Θα μίλησα. Καλή. Θέλω σε παρακαλώ να φεύγω μια φορά. Να είμαι μέσα. Τι θα έβαλε? Θα το βάλω να ζητήσουμε. Πού βάζω.